μπορεί να μας πει ο κόσμος στη διάταξη για τον Ολυμπιακό του πρώτου χρόνου που δυσκολεύονταν να απειλήσει τον Πανιόνιο. Είδαμε μια ομάδα στο δεύτερο χρόνο που σημείωσε 3 γκολ. Απειλούσε πιο εύκολα και δημιουργούσε φάσεις. Que ha cambiado entre los dos tiempos. Al primer tiempo no pudimos amenazar muy mucho al rival. El segundo hemos metido 3 goles, hemos sido mucho más peligrosos, hemos ganado de una manera clara. Boa noite a todos. Bom ano também para todos. O jogo tem 90 minutos e o que eu vos posso dizer é que por vezes não se consegue fazer gol cedo. Nós, um jogo difícil, nós sabíamos que ia ser difícil. Um adversário bem organizado, que jogou bem atrás, com uma boa organização defensiva, que nos tentou passar, cortar os espaços que nós gostamos e que nós procuramos ter no jogo. Mas mesmo assim, na primeira parte, tivemos uma outra chance, tivemos uma chance claríssima pelo Kassami da bola no poste, e não permitimos nada ao nosso adversário. Καλησπέρα σας και καλή χρονιά σε όλους. Το παιχνίδι αποτελείται από. Έχει 90 λεπτά. Πολλές φορές δεν μπορείς και στα 90 λεπτά να κάνεις τα πράγματα που θέλεις πράξη. Και χρειάζεται χρόνος για να μπορέσεις να δημιουργήσεις αυτά που θέλεις. Απέναντι σε έναν αντίπαλο που ξέραμε ότι θα μας δημιουργήσει δυσκολίες, έναν αντίπαλο πολύ καλά οργανωμένο, ιδιαίτερα στην άμυνα, που μας έκλεισε τους διαδρόμους που εμείς θέλουμε να χρησιμοποιούμε, που δεν μας επέτρεψε εύκολα να δημιουργήσουμε το παιχνίδι μας, αυτό που θέλαμε. Το περιμέναμε αυτό, το ξέραμε. Είχαμε και άλλες ευκαιρίες στο πρώτο ημίχρονο για να έχουμε σκοράρει νωρίτερα, αλλά είχαμε και μια πολύ ξεκάθαρη ευκαιρία που τελικά ήταν δοκάρι και δεν καταφέραμε να σκοράρουμε νωρίτερα. Όμως στο δεύτερο ημίχρονο είδαμε πως η ομάδα μας κατάφερε να βρει τους δρόμους που έψαχνε από το πρώτο. Στην segunda parte, e aí concordo, fomos um pouco mais acutilantes, jogámos mais rápido. Nós sabíamos que o jogo também ia abrir um pouco. Nós, com a nossa posse de bola, vamos desgastando também o nosso adversário. Fazendo o primeiro gol, depois num deslize nosso e por culpa nossa, permitimos ao adversário empatar. Num livre lateral nunca podemos sofrer um gol da forma como sofremos. Mas depois tivemos qualidade, tivemos ambição de querer ganhar, de fazer mais uma vitória. Fizemos mais 2 golos, podemos ter feito mais um ou outro. Uma vitória justa. Claramente justa da nossa equipe. Στο δεύτερο ημίχρονο παίξαμε πολύ πιο γρήγορα, παίξαμε πολύ πιο δυναμικά. Θέλαμε πολύ περισσότερο να δείξαμε πως έχουμε πολύ περισσότερη θέληση για να κυνηγήσουμε το αποτέλεσμα. Είναι σημαντικό πως δεν επιτρέψαμε στον αντίπαλο να μας απειλήσει καθόλου. Πέρα από τον γκολ της ισοφάρισης που οφείλεται σε δικό μας καθαρά λάθος. Ήταν ένα γκολ που από αυτό που εμείς δεν επιτρέπεται να δεχόμαστε, γιατί οφείλεται σε μια τελείως δική μας λάθος ενέργεια. Ήταν ένα παιχνίδι από την πλευρά μας που δείξαμε πως θέλουμε το αποτέλεσμα, πως θέλουμε να το κυνηγήσουμε. Είμαστε χαρούμενοι για τη συμπεριφορά των παιχτών που δείξαν αποφασιστικότητα και να κυνηγήσουν τη νίκη. Και είμαστε ικανοποιημένοι από την ξεκάθαρη και δίκαιη νίκη. Ξέρουμε ότι οι προπονητές δεν ασχολούνται πολύ με τα ρεκόρ, αλλά για εμάς όμως ο Βάπτος τα στατιστικά μας σήμερα ισοφάρισε ο Ολυμπιακός, σήμερα ρεκόρ 16 ευρώ λοιπόν. Sabe que los entrenadores no piensan mucho en los récords, pero los periodistas sí. Hablan mucho de las estadísticas. Esta tarde el Olympiacos ha igualado un récord de 16 victorias seguidas que tuve hace 10 años contra Solid. Es una motivación extra para los jugadores para estar en alertas hasta el febrero, que vamos a jugar la Europa League. Sí, sin duda. Para ya es nuestra obligación. Yo dije esta semana antes del juego, dije a los jugadores también, no hay razón ninguna para nós tirarmos o pé do acelerador. Nós estamos com uma vantagem grande, por mérito nosso, queremos continuar com ela, fizemos 16 vitórias com muito mérito nosso e não temos por que tirar o pé do acelerador, temos que ter motivação, temos que ter ambição todos os dias para continuar a ganhar. E os recordes não é o mais importante, mas é bom saber que só uma vez o Olympiacos tinha feito isto e nós estamos a fazer pela segunda vez. Só uma vez o Olympiacos tinha feito 12 vitórias, salvo erro, no começo e nós já fizemos 16. Portanto, é fantástico para nós, é importante, são mais 3 pontos só, mas é importante e nós não escondemos que seja importante também.
Ναι, οπωσδήποτε. Πρέπει να υπάρχει το κίνητρο. Είναι η υποχρέωσή μας. Το έχει πει και άλλες φορές. Το είπε και στους ποδοσφαιριστές πριν έρθουμε εδώ. Ότι είμαστε υποχρεωμένοι πάντα να έχουμε κίνητρο, να έχουμε φιλοδοξία και να κυνηγάμε πάντα το νίκη σαν αποτέλεσμα. Δεν έχουμε κανένα λόγο για να μην το κάνουμε αυτό και δεν θα σταματήσουμε να παίζουμε για να κερδίζουμε. Έχουμε ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα απέναντι στους αντιπάλους μας, βαθμολογικό, και θέλουμε να συνεχίσουμε με αυτό το πλεονέκτημα. Θέλουμε να το διατηρήσουμε. Θέλουμε να μεγαλώσει αυτή η βαθμολογική διαφορά. Και ο στόχος μας είναι πάντα να δείχνουμε ότι έχουμε κίνητρο και ότι έχουμε φιλοδοξίες. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην γίνεται αυτό. Και το ρεκόρ δεν έχει τόσο πολύ μεγάλη σημασία. Έχει όμως πολύ μεγάλη σημασία. Είναι καλό όμως να ξέρεις ότι αυτό έχει ξανασυμβεί μόνο μία φορά και έχουμε καταφέρει σήμερα να το επαναλάβουμε. Επίσης, έχουμε σπάσει και άλλα ρεκόρ. Είναι σημαντικό για μας. Και επίσης, είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι παίρνουμε τους 3 βαθμούς. Θεωρεί ότι σήμερα η απόδοση των ακραίων παικτών, αμυντικών και επιθετικών, σε ό,τι αφορά το επιθετικό κομμάτι του παιχνιδιού, γύρισε σε στάνταρτ που αυτό θα ήθελε. Σε σχέση με τον τελευταίο μήνα ήταν καλύτερη, νομίζω. Πιάνεσα και los laterales, los dos defensas y los dos de ataque. Han vuelto a rendir muy bien, porque el último mes no han sido tan buenos. Hoy han mejorado mucho. Sim, é verdade. É um bom jogo do Salino, no regresso à equipa e que nos deu uma boa resposta. Em relação ao Mazu, posso-vos dizer, não gosto muito de individualizar, mas sou um insatisfeito por natureza. Acho que ele tem qualidade para muito mais e tem que o demonstrar dia após dia e jogo após jogo, e estamos cá nós para o ajudar, porque tem qualidade para isso. Concordo, o jogo mais intenso da nossa equipa, naturalmente um jogo mais intenso dos nossos laterais e dos nossos alas. Quando tivemos que abrir o jogo com o Pardo, também deu uma boa resposta. E é isso que eu quero dos jogadores. Nós temos que continuar o nosso trabalho e temos que trabalhar muito para ganhar. E hoje foi um jogo em que nós tivemos que trabalhar muito para ganhar, que o nosso adversário obrigou-nos a trabalhar. Uma equipa difícil para nós. Ναι, συμφωνεί. Πολύ καλή δουλειά από το Σαλίνο σήμερα. Η επιστροφή του στην ομάδα είχε πολύ καλό αποτέλεσμα. Ο Μαζουακού είναι παίκτης που πάντα έχει την ποιότητα να προσφέρει, πάντα πρέπει να προσφέρει περισσότερο. Έχουμε απαιτήσεις από αυτόν, γιατί πάντα έχει το ταλέντο και έχει την δυνατότητα να προσφέρει στην ομάδα. Επίσης, από τους ακραίους επιθετικά είμαστε ικανοποιημένοι και ο Πάρντο, όταν χρειάστηκε να βοηθήσει, έδωσε μια καλή απάντηση σήμερα. Αυτό είναι που ζητάει από τους παίχτες. Δεν είναι εύκολο να κερδίζεις. Ειδικά σε τέτοια παιχνίδια χρειάζεται να προσπαθήσεις πολύ για να κερδίσεις. Ξέραμε πως σήμερα ο αντίπαλος θα μας δυσκολέψει και έπρεπε να δουλέψουμε πολύ και να είμαστε προσεκτικοί για να πάρουμε αυτή τη νίκη. Είναι το τρίτο παιχνίδι που βλέπουμε μαζί το Ζόρι και το Φορτούνι. Στο πρώτο παιχνίδι του Πανετολικού μας έβαλε μια εικόνα ότι δεν ήταν και τόσο πολύ καλό ποιότητα. Μετά το τρίτο παιχνίδι αυτό, τι γεύση το άθλημα. Es la tercera vez, el tercero partido que Fortunis con Chori juegan juntos. La primera vez contra el Panetolikos no estaba muy satisfecho con ellos. Ahora, después de 3 partidos, ¿qué opina? No, vocês sabem perfeitamente e eu não vos dou nenhuma novidade. Não é... Jogando Fortunis na direita ou na esquerda não é a posição de raiz dele. Vocês sabem perfeitamente que não é a posição onde ele rende mais. É notório. Dá algumas coisas à equipa positivas, jogando no corredor. Perdemos alguma largura no nosso jogo. Somos uma equipa a jogar muito mais por dentro e temos que arranjar. Neste momento estão a justificar jogar os dois, por isso é que estão a jogar, por isso é que eu os meto a jogar. E nós temos que arranjar armas para potenciar aquilo que temos de bom com ele a jogar no corredor e melhorarmos algumas coisas que temos, que naturalmente perdemos no nosso jogo, que é a velocidade, que é a explosividade no último terço, que outro tipo de jogadores nos dão, mas isso... São decisões minhas e eu neste momento estou a tomá-las porque os jogadores me estão a dar respostas para continuar. Όλοι γνωρίζουμε πως ο Φορτούνης όταν παίζει δεξιά ή αριστερά δεν βρίσκεται στη φυσική του θέση. Όμως είναι πράγματα που πρέπει να δοκιμάζουμε γιατί πάντα από κάποια απόφαση κάτι κερδίζεις και κάτι χάνεις. Σίγουρα χάνουμε στην ταχύτητα, σίγουρα χάνουμε ίσως στο βάθος του παιχνιδιού, κερδίζουμε όμως άλλα πράγματα. Είναι αποφάσεις που παίρνεις στα διάφορα παιχνίδια. Γιατί κάτι προσπαθεί άλλο να κερδίσει και σίγουρα είναι ικανοποιημένος από την απάντηση των 2 ποδοσφαιριστών. Υπάρχει άλλη ερώτηση. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Dizer-vos só também uma coisa que é importante para nós neste momento, realçar mais uma vez a nossa vitória, que foi importante. Fizemos 3 golos aqui contra um adversário que só tinha sofrido 4 golos até agora no campeonato em casa. Em 7, 8 jogos tinha sofrido 4 golos, nós fizemos 3 golos contra uma equipa boa, bem organizada.
e aproveitar em nome da nossa equipe, em nome do clube, dedicar esta vitória também ao David. Não está a passar por um momento fácil, as coisas vão correr bem de certeza, mas não está a passar por um momento fácil, portanto a vitória da nossa equipe e os 3 pontos de hoje são para ele. Θέλει να πει κάτι που είναι πολύ σημαντικό για τον ίδιο και για την ομάδα μας. Το γεγονός ότι σήμερα καταφέραμε να βάλουμε 3 γκολ απέναντι σε έναν αντίπαλο ο οποίος έχει δεχτεί συνολικά 4 γκολ στην έδρα του, είναι πολύ μεγάλη επιτυχία για μας. Δουλέψαμε πολύ για να την πετύχουμε. Και αυτή τη νίκη, με τα 3 αυτά σημαντικά γκολ απέναντι σε έναν αντίπαλο πολύ καλά οργανωμένο, θέλουμε να την αφιερώσουμε στον Νταβίδ, ο οποίος δεν μπορεί να είναι μαζί μας, γιατί έχει κάποια προσωπικά προβλήματα. Και θέλουμε να αφιερώσουμε την νίκη σε αυτόν τον παίχτη που δεν είναι μαζί μας αυτή τη στιγμή.